Ανάβησο Αττικής, διπλή ψισταριά με παραδοσιακό φούρνο, πάγκο και νεροχύτη. Πυρόπλακες στο δάπεδο του φούρνου και πυρόχωμα 3 εκατοστά κάτω από τις πυρόπλακες για μεγαλύτερη συσσόρευση θερμότητας. Οι πυρόπλακες έχουν πάχος 4 εκατοστά. ...600 κιλά πυρόχωμα πάνω από το κόλλο του παραδοσιακού φούρνου για μεγαλύτερη θερμοσυσσόρευση αλλά και αιμόνωση. Όλο αυτό θα γεμίσει μέχρι επάνω. Έτοιμος. Μπράβο Νίκο. Πυρόπλακες στο δάπεδο του φούρνου όπως είπαμε. Πάρα πολύ ωραίο και ομαλό κτίσιμο. 8 κοντοσούβλια ταυτόχρονα με σχάρα. Μεγάλη ψισταριά για 2 αρνιά και 2 κοκορέτσια ταυτόχρονα. Κάτω τι βάλαμε, πυρότουβλο και πυρόχωμα είναι αυτό. Και πυρόχωμα είναι από κάτω. Αυτό θα ανακατεθεί με τη στάχτη. Όχι, η επιφάνεια θα έχει στο πυρότουβλο πάντα. Το πυρότουβλο, ναι. Ναι. Η στάχτη θα βγαίνει και θα μένει πάντα το πυρότουβλο. Ναι. Ευχόμαστε καλά ψησίματα στο φίλο μας το Γιάννη.